Η ζωή μας εν ολίγης έχει γίνει κόλαση. Για να γίνει πρώτον η κοπή των δέντρων εδώ πέρα, αλλά και να μπουν και τα αντιστηρίγματα που σκάφτηκαν λάκι 25 μέτρων και ήρθαν σιδερένιοι κλωβοί οι οποίοι τοποθετήθηκαν και αυτοί γέμισαν οι κλωβοί με πέτρες και μπετόν, περνάνε όλα τα βαρέα οχήματα από τον οικισμό μας. Έχουν καταστραφεί όλοι οι δρόμοι του οικισμού. Παρόλο που έχουμε έρθει σε επαφή αρκετές φορές με τον κύριο Ταχιάο, αλλά και με άλλους συμβούλους του, δεν έχουμε καμιά ξεκάθαρη εικόνα το τι ακριβώς θα συμβεί εδώ στην περιοχή μας. Με τα δεδομένα που έχουμε, πιστεύουμε ότι όλη η περιοχή θα μετατραπεί σε ένα εργοτάξιο. Ήδη εδώ πέρα που βλέπετε υπάρχουν αυτές οι πρόδρομες εργασίες και στην ουσία είναι ένα εργοτάξιο. Μόνο σήμερα δεν υπάρχουν εδώ μπουλντόζες και μηχανήματα, αλλά και από την κάτω μεριά του οικισμού είναι επίσημα χαρακτηρισμένος ο τόπος για εργοτάξιο. Είναι ένα από τα 3-4 εργοτάξια κατά μήκος της εσωτερικής περιφερειακής. Η ζωή κυρίως των τελευταίων δρόμων προς την περιφερειακή των κατοίκων έχει γίνει κόλαση. Οι ατμοσφαιρικοί ρήποι έχουν πενταπλασιαστεί. Μιλάμε για τα PM10, αλλά κυρίως για τα PM2,5, τα οποία είναι τα πιο επιβλαβή για τον ανθρώπινο οργανισμό, γιατί επικάθονται σε διάφορα μέρη του όργανα του ανθρωπίνου σώματος και προκαλούν ζημιές μέχρι θανάτους. Έχουμε γίνει ειδικοί σχεδόν όλοι, μελετάμε βιβλιογραφικά κάθε τι που κυκλοφορεί και επιπλέον μελετάμε και πρακτικά συνεδρίων. Μας λένε οι γονείς από τα σχολεία, κυρίως από τον νηπιαγωγείο και το δημοτικό, ότι φέτος τα περισσότερα παιδιά ήταν άρρωστα. Παρουσίασαν για πρώτη φορά πάρα πολλές αλλεργίες. Στην αρχή είπαμε ότι ήταν τυχαίο, δεν υπήρχε χειμώνας, η σκόνη της Σαχάρας και όλα αυτά, αλλά πάλι οι ερευνητές μας είπανε και οι επιστήμονες ότι οφείλεται στην κατασκευή του flyover. Γιατί η απόγειος άβρα μεταφέρει όλα αυτά τα σωματίδια σε όλον τον οικισμό, αλλά και μέσα στην πόλη. Για να ξεκινήσει λοιπόν ένα έργο της εμβέλειας του flyover, της υπερυψωμένης ταχείας λεωφόρου, απαιτείται πρώτα απ' όλα να γίνει μια διαβούλευση. Πριν υπογραφεί η σχετική σύμβαση και μετά τη σχετική μελέτη των περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Εμείς λάβαμε γνώση πρώτη φορά το 2023 το καλοκαίρι, όταν είχε δημοσιευθεί η πρόσκληση για τη διαβούλευση της μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων και της αντίστοιχης απόφασης έγκρισης περιβαλλοντικών όρων του 2023, η οποία τροποποιούσε τις προηγούμενες ΑΕΠΟ, τις αποφάσεις των περιβαλλοντικών όρων του 2011 και του 2020. Έχουμε λοιπόν 3 μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Η 4η απόφαση έγκρισης περιβαλλοντικών όρων είναι το Μάιο του 2024, πολύ πρόσφατη, στις οποίες δεν είχε προσδιοριστεί με ξεκάθαρο τρόπο η έκταση των δέντρων που είναι προς υλοτόμηση. Ενώ δηλαδή η πρώτη του 2011 αναφερόταν και μιλούσε για 45 στρέμματα δασικής έκτασης προς υλοτόμηση, για την κατασκευή της υπερυψωμένης ταχείας λεωφόρου, όπως λέμε, του flyover. Στη συνέχεια τροποποιήθηκε το 2020, αυξήθηκε κατά 82, έγιναν περίπου 130 και κάποια στιγμή το 2024, τον Απρίλιο, με αφορμή την εκδίκαση της υπόθεσης στο Συμβούλιο Επικρατείας, λάβαμε γνώση ότι τα στρέμματα, μετά από μάλιστα έγγραφο του Δασαρχείου Θεσσαλονίκης, δεν είναι 42, δεν είναι 83, είναι 188. Έτσι. Γεγονός που δημιούργησε τεράστιο θέμα, πολύ μεγάλο ερωτηματικό και βέβαια σε εμάς ως σύνδεσμος κατοίκων που είχαμε προσφύγει και ασκούμε τα 11 μέσα που προβλέπει το Σύνταγμα, αλλά και ακόμα και σε αυτό το ίδιο το Συμβούλιο της Επικρατείας και στον εισηγητή του.
καμία ουσιαστική συζήτηση, καμία διαβούλευση, και επισφράγιση αυτής της έλλειψης είναι η απόφαση που έβγαλε το Υπουργείο πρόσφατα, ότι ξεκίνησε η διαβούλευση για τον Ιούνιο και τον Ιούλιο του 2024. Διαβούλευση, δηλαδή συζήτηση, στην οποία θα πρέπει να καταθέσουν επισήμως εγγράφος σε σχετική πλατφόρμα του Υπουργείου όλοι οι αρμόδιοι φορείς, η Περιφέρεια Θεσσαλονίκης, οι παρόδιοι δήμοι, οι κάτοικοι και κάθε πολίτης, τις απόψεις τους για αυτό το έργο. Επί μιας απόφασης όμως που έχει ήδη εγκριθεί. Αυτό νομικά, τουλάχιστον προσωπικά, το συναντώ πρώτη φορά. Δηλαδή, πρώτα να βγαίνει η απόφαση έγκρισης περιβαλλοντικών όρων και μετά να γίνει τη διαβούλευση για αυτή την απόφαση. Να πούμε ότι οι βασικοί λόγοι των αιτήσεων ακύρωσης που έχουν ασκηθεί τόσο από το Σύνδεσμο Κατοίκων Κωνσταντινουπολιτών, όσο και από τους δύο άλλους φορείς, το Σύνδεσμο Προστασίας του ΣΕΙΧΣΟΥ και το Σύλλογο Δρομέων Υγείας Θεσσαλονίκης, είναι κυρίως η παραβίαση της περιβαλλοντικής νομοθεσίας και των αντίστοιχων συνταγματικών διατάξεων που προστατεύουν το περιβάλλον, γιατί δεν έγιναν οι σωστές μελέτες τόσο της ατμοσφαιρικής ρύπανσης όσο και της ηχορύπανσης και κατά την κατασκευή του έργου και μετά την λειτουργία αυτού, με τα γνωστά λανθασμένα πρότυπα που έλαβε το Υπουργείο κατά τη διάρκεια της πανδημίας. Ένα μεγάλο τμήμα των κατοίκων του συνοικισμού, τουλάχιστον αυτοί που κατοικούμε στην οδό Ιπποκράτους, που είναι ακριβώς παρόδια της υπερυψωμένης, νομίζω ότι πρέπει να κοιτάξουμε πάρα πολύ σοβαρά να μετικήσουμε. Γιατί η διαμονή θα είναι, όπως καταλαβαίνετε, αδύνατη. Και όσον αφορά την ατμοσφαιρική ρύπανση, θα είναι τεράστια, και όσον αφορά την ηχορύπανση, που ήδη είναι μεγάλη. Νομίζω ότι περαιτέρω θα επιβαρυνθεί, αυτό όμως είναι το λιγότερο. Το μεγαλύτερο, το πιο σημαντικό, το πιο σοβαρό είναι διπλό. Πρώτον, ότι δεν πρόκειται να λυθεί το κυκλοφοριακό πρόβλημα της Θεσσαλονίκης. Η Θεσσαλονίκη δεν θα γίνει Σαν Φραντζίσκο, όπως ονειρεύονται μερικοί, διότι ο flyover θα την διαπερνά transit, δηλαδή είναι κλειστός ο δρόμος, δεν έχει διόδους προς την πόλη, και δεύτερον, δεν έχει γίνει η κυκλοφοριακή μελέτη και δεν έχουμε πιστεί ότι θα βοηθήσει στο κυκλοφοριακό πρόβλημα της πόλης. Όταν ολοκληρωθεί το έργο, που ευχόμαστε και ελπίζουμε να μην ολοκληρωθεί, να σταματήσει, όλα τα αυτοκίνητα που θα κατεβαίνουν από την υπερυψωμένη λεωφόρο θα μποτιλιάρονται ακριβώς σε αυτό εδώ το σημείο. Γιατί θα έχουμε τα αυτοκίνητα που θα είναι στον κάτω δρόμο και θα έχουμε και τα αυτοκίνητα που θα κατεβαίνουν στο σημείο 0 που είναι εδώ πριν από το τούνελ των Κωνσταντινοπολιτών και θα βγαίνουν επίσης όλα αυτά στον ίδιο δρόμο. Δηλαδή θα έχουμε αυτό που λέμε το φαινόμενο του μπουκαλιού. Θα έχουμε την επάνω κίνηση, την κάτω κίνηση, η οποία θα συγκεντρώνεται στο ίδιο σημείο. Και εδώ πέρα η ζωή θα γίνει αφόρητη, όπως επίσης και στην Πηλαία. Γιατί όλα αυτά τα αυτοκίνητα δεν έχουν άλλη διέξοδο, δεν υπάρχει άλλη διέξοδος από τη στιγμή που θα μπουν μέσα στον περιφερειακό. Παρόλο που θα υπάρχει διαπλάτηση αριστερά και δεξιά, θα έχουμε πάρα πολλά αυτοκίνητα μαζεμένα.